20. Ορισμός σημεοφόρου παραστατών. Στο Ηράκλειο και στο γραφείο των καθηγητών του 3ου Γενικού Λυκείου Ηρακλείου συνήλθε ο Σύλλογος των Διδασκόντων του Σχολείου σήμερα, ημέρα Παρασκευή 21 Οκτωβρίου 2011 και ώρα 14 μετά μεσημβρίας, και αφού έλαβε υπόψη πρώτον τη βαθμολογία και δεύτερο τη διαγωγή των μαθητών του σχολείου μας κατά το σχολικό έτος 2010-2011, αποφασίζει, ορίζει πρώτον σημεοφόρους του σχολείου τους μαθητές της γάμα τάξης Α, Κωνσταντίνου Ελλάδα του Κωνσταντίνου και Ορφανουδάκη Αυγή του Ευαγγέλου προήρθησαν με βαθμό 20. Να βγουν έξω όλοι όσοι ακούν τα ονόματά τους. Μετά από κλήρωση ορίζει ως σημεοφόρους τη μαθήτρια Κωνσταντίνου Ελλάδα του Κωνσταντίνου που προήρθε με βαθμό 20 για την 28η Οκτωβρίου και τη μαθήτρια Ορφανουδάκη Αγνή του Ευαγγέλου που προήρθε με βαθμό 20 για την 25η Μαρτίου. Παραστάτες Α. Από τη γάμα τάξη τους μαθητές Κωνσταντίνου Ελλάδα του Κωνσταντίνου που προήρθε με βαθμό 20, Ορφανουδάκη Αγνή του Ευαγγέλου που προήρθε με βαθμό 20 και Καλογεράκη Αναστασία του Γρηγορίου που προήρθε με βαθμό 19,8. Από τη Β' τάξη τους μαθητές Σελινιωτάκη Κατερίνη του Κωνσταντίνου που προήρθε με βαθμό 20 και Τζανίνη Ραφαήλ του Εμμανουήλ που προήρθε με βαθμό 19,8. Από την Α τάξη τους μαθητές Δοξαστάκη Αλέξανδρου του Ζαχαρία που απολύθηκε με βαθμό 20. Λίβα Δήμητρα του Βασιλείου που απολύθηκε με βαθμό 20. Παπαδοπούλου Μαρία του Γεωργίου που απολύθηκε με βαθμό 20. Πουλακάκη Γαβριέλα του Μαρίνου που απολύθηκε με βαθμό 20. Ζανάκη Ειρήνη του Γεωργίου που απολύθηκε με βαθμό 20 και Φουρναράκη Ευρυδίκη Αντωνία του Γεωργίου που απολύθηκε με βαθμό 20. Μετά από κλήρωση ορίζει ως παραστάτιο τους μαθητές Πουλακάκη Γαβριέλα του Μαρίνου που απολύθηκε με βαθμό 20 για την 25η Μαρτίου και Τζανάκη Ειρήνη του Γεωργίου που απολύθηκε με βαθμό 20 για την 28η Οκτωβρίου. Για το σκοπό αυτό έγινε η πράξη αυτή και υπογράφεται. Η Διευθύντρια και οι καθηγητές. Στη σημαία αυτή που σήμερα σας παραδίδω, περικλείεται όλη η σύνθετη ιδέα της πατρίδας. Είναι τόσο στενά συνδεδεμένη η σημαία με την ελευθερία, ώστε και η ελάχιστη προβολή της σε εποχές σκλαβιάς και καταπίεσης σκορπάει ρίγη συγκίνησης που ξεσηκώνουν τους λαούς. Η ελληνική σημαία, ποτισμένη με αίμα παλικαριών, με δάκρυα μανάδων, με πείσμα γερόντων, είναι συνυφασμένη με τη διαχρονική ιστορία του ελληνισμού, με τον οικουμενικό και πανανθρώπινο χαρακτήρα του. Δεν έχει σημασία αν κατά καιρούς σημαία ήταν η ασπίδα, το λάβαρο, το φλάβουρο ή το παϊράκι, διαφορετική ή παρόμοια με τη σημερινή μας σημαία. Το περιεχόμενο είναι ίδιο, που δεν έπαψε να ισχύει ούτε στα βυζαντινά λάβαρα, ούτε στις σημαίες των κλεφτών, ούτε στη γαλανόλευκή μας. Τη σημαία αυτή, αγαπητοί μαθητές, σεις θα κληθείτε να κρατήσετε στα δικά σας χέρια, να την προστατέψετε και με οδηγό όλες τις ιδέες και αξίες που η ελληνική σημαία εκφράζει, να χαράξετε το δικό σας δρόμο για να συνεχίσετε την ηρωική και πολιτιστική παράδοση του ελληνισμού στο σημερινό κόσμο της σύγχυσης, της ανασφάλειας, της αβεβαιότητας και του αμοραλισμού.
Σας παραδίδω λοιπόν σήμερα τη σημαία του σχολείου. Ως άξιοι και άριστοι μαθητές και μαθήτριες, έχετε την ύψιστη τιμή να κρατάτε στα χέρια σας όχι ένα απλό πανί, αλλά το ιερότερο σύμβολο της πατρίδας μας. Κρατήστε την με περηφάνεια, όσο πιο ψηλά μπορείτε, μες στην ψυχή σας, αποφασισμένοι να την υπερασπιστείτε με όλα τα μέσα και με οποιοδήποτε τρόπο, όποτε και αν χρειαστεί. Για τα αριστεία και τα βραβεία. Η συγγραφέας Μέρη Μαυρογιαννάκη προσέφερε στο σχολείο μας κάποια βιβλία, τα οποία θα πάρουν οι μαθητές που θα πάρουν και αριστείο και βραβείο. Έκανε μια προσφορά στο σχολείο μας για τους μαθητές αυτούς. Να την ευχαριστήσουμε για αυτό το λόγο. Πράξη 12η. Απονομή αριστείων και βραβείων προόδου Α, Β και Γ τάξης. Σήμερα, 21 Ιουνίου 2011, ημέρα Τρίτη και ώρα 8:30, συνήλθε ο Σύλλογος των Καθηγητών του 3ου Γενικού Λυκείου Ηρακλείου και αφού έλαβε υπόψη τη βαθμολογία και τη διαγωγή των μαθητών κατά το σχολικό έτος 10-11, αποφασίζει: απονέμει αριστεία προόδου στους παρακάτω μαθητές από την Α τάξη. Σελινιωτάκη Κατερίνη, 20. Και το βήμα. Τζανίνη Ραφαήλ, 19,8. Κούγα Κωνσταντίνο, 19,8. Κιθρεώτη Ζαχαρένια, 19,7. Νιώτη Όλγα, 19,7. Στρατάκη Μαρία, 19,7. Πέτρο Εμμανουήλ, 19,6. Πολέμη Αρετή, 19,5. Μερτζάνη Μαριάννα, 19,4. Πιταροτσίλη Ιωάννη, 19,4. Λιζερού Ιωάννα, 19,3. Μακράτσι Δημήτριο, 19,3. Κοτσιλάκη Σοκράτη, 19,2. Πιπεράτσι Ιερονίκη, 19,2. Αυγενάκη Γεώργιο, 19,1. Γερονικολάκη Ευστράτιο, 19,1. Θεοδωράκη Μαρία, 18,9. Παναγιωτοπούλου